Hi guys, Γκαλόικος εδώ και παίζουμε πάλι Return to Camelot. Όπως βλέπετε έχω φαρμάρει κάποια πράγματα. Έχω και πολλά diamonds, αρκετά. Και αυτό το παίρνει 30 enchant. Ακόμα το λυπάμαι. Έχω κάνει full enchantment table. Table, ναι, live with that. Έτσι, table army. Εδώ πέρα έχουμε μια τεράστια φάρμα με wheat για να ταΐζω τους αγελαδάκους μας, τα μωρά μας, τη τροφή μας. Εδώ πέρα έχουμε sugar canes, sugar canes. Εντάξει, εδώ πέρα γελάδα. Ένα έχω να σας πω. Πριν τις τάισα με μια 64 wheat. Δεν έχω ιδέα πόσες πολλές είναι. Και εδώ πέρα θα κάνουμε το blacksmith. Ας αρχίσουμε. Α, και εκεί πέρα πάνω έχω κάνει ένα tree farm. Αλλά εντάξει, σιγά. Ας βάλουμε λίγο τα θεμέλια. Και να πω 1, 2, 3, 4 από ό,τι θυμάμαι. Και πώς κατεβαίνουμε. Φέρουμε 3. Αυτό που δεν χρειάζεται και μετά θα καλυφθεί. Μετά θα βάλω κάποιες λεπτομέρειες και θα φανεί διαφορετικά, άρα μην απορείτε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 είναι 1, 2, 3. Yeah! Ναι, θα κάνουμε το blacksmith, δεν θα το κάνω όλο στη κάμερα εννοείται. Γιατί είναι πολύ και θα με πάρει πάρα πολύ ώρα. Και θα βαρεθείτε σίγουρα, όχι τώρα δεν θα βαρεθείτε. Αλλά θα βαρεθείτε ακόμα περισσότερο. Μισό να δω λίγο πως είναι. Α, ναι, και ξέχασα να πάρω τα iron bars. Α, και έχω κάνει και λάθος. Πάω να φέρω λίγο τα iron bars και θα το συνεχίσουμε. Υπάρχει περίπτωση λίγο να βαριέσαι αυτά τα βίντεο, αλλά τι να κάνουμε. Θα έχει πιο πολύ πλάκα όταν αρχίσω να χτίζω και με φιλαράκια μου. Θα περάμε πιο ωραία πιστεύω. Λοιπόν, πού είναι το iron. Θα κάνουμε αρκετά γιατί θα μας χρειαστούν. 62 νομίζω ότι είναι αρκετούτσικα, αλλά αν δεν μας χρειαστούν, αν δεν μας χρειαστούν, αν δεν μας φτάσουν, θα κάνουμε κι άλλα. Έχουμε τα iron bars και συνεχίζουμε το That's why I love Minecraft. Για τη λογική του. Freeze. The game is freezing. Ναι, και πριν είχα φάει και ένα golden apple. Sorry, το antivirus μου. Αυτό το φοβερό antivirus. Και σκάσε. Το δω μετά τι θα έχεις. Τώρα κάνω βίντεο. Έλα. Πέρα θέλει ακόμα ένα. Εμελίτσι parkour. Φιλάρω τώρα αυτά, κλαίω. Τσουπ τσουπ. Έλα. Άμα πεις εκεί πέρα που θέλω να σε αγαπάω. Αρχή δύσκολο. Τι μαλακία που έχω στον εγκέφαλό μου. Λοιπόν, βάζουμε και αυτό και αυτό. Εδώ πέρα θα γίνει ένα μικρό σπιτάκι και εδώ πέρα θα μπει η είσοδος. Την οποία την κάνουμε κιόλας. 1, 2, 3, 4 νομίζω πάει. Πάμε. Όχι, πιο λίγο. 3 πρέπει να είναι. Κάτσε μισό να δω. Όχι, 4 είναι. Σωστά και ανεβαίνω. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Και μετά αρχίζω να ανεβαίνω. Τσουπ τσουπ. Θα περνάνε λιγότερα, κάπως έτσι το έχω κάνει. Ναι, εδώ πέρα είναι 2. Μισό. Ναι, οκ, 2 είναι. Sorry. Πώς το έχω κάνει, τόσο μικρή είσοδο έχω κάνει. Κάτι κάνω λάθος. Μάλλον ξέρω τι. Let me try something.
το αφήσουμε λίγο έτσι. Ναι, και άμα ακούστηκε αυτό, είναι η πόρτα της τουαλέτας. Το άνοιγα. Ναι, είναι γενικώς θορυβόδα στο σπίτι μου. Δεν είναι... Μπου, πα! Πρέπει να ακούγονται γιατί το μικρόφωνο μου είναι αρκετά ευαίσθητο. Κάνω έτσι. Είναι πιο ωραίο. Έλα. Ίσα ίσα για να περνάμε. Γιατί πες να έχω κάνει κάποιο λάθος. Το βγάλω αυτό γιατί φαίνεται πολύ μικρό. Μετά και μου τη δίνει. Το αρχίζουμε από εδώ. Τσουπ. Τσουπ, ναι. Στα builds μου γενικώς υπάρχουν λάθη. Πολλά. Αλλά τι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Θα ζήσουμε με αυτό. Ας το αφήσουμε έτσι, είναι ωραίο. Ωραίο φαίνεται. Ωραία. What else. Ας κάνω λίγο και τα stairs. Για να τα βάλουμε λίγο. Θα πούμε κάποιες λεπτομέρειες. Κάτσε να δω λίγο πόσο τραβάμε. 6 λεπτά. Και σε λίγο θα σταματήσω το βίντεο και θα το συνεχίσω μόνος μου. Γιατί δεν θα βγαίνουν πολύ μεγάλα. Και δεν έχω καλό ίντερνετ και μετά είναι πολύ δύσκολο να τα ανεβάσω. Για πράγματα το βίντεο που σήμερα θα ανέβει. Για μένα είναι Δευτέρα, δεν ξέρω πότε θα ανέβει. Με πήρε γύρω στις 10 ώρες να ανέβει. Κάπου εκεί. Και όχι με το δικό μου ίντερνετ. Το δικό μου ίντερνετ έκανε 2 μέρες και πάλι δεν ανέβηκε. Φανταστείτε. That's why I want to make μεγάλα. Ναι, τα αγγλικά μου είναι φοβερά, αν και έχω lower. Τέλος πάντων, εδώ πέρα σταματάω το βίντεο και θα το συνεχίσω μετά. Ως τότε, τα λέμε. And we are back. Έτοιμο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε εδώ πέρα μια μικρή αυλούλα. Εδώ πέρα παίρνουμε ένα μικρό δρομάτικι. Έχουμε τη λάβα γιατί είμαστε σιδεράδικο, οπότε θα φτιάχνουμε τα πράγματά μας. Λίγο νεράκι. Εδώ πέρα θα βάλουμε φωτιά, αλλά δεν έχω τον netherrack ακόμα. Εδώ πέρα ένα μικρό δωματιάκι, θα το διακοσμήσουμε αργότερα. Λείπουν κάποιες μικρές λεπτομέρειες, όπως και εδώ πέρα θέλω να βάλω item frames. Θα βάλω από εδώ πέρα κάτω την chain στολή που είχα όταν άρχισα. Και από πάνω θα βάλω iron πράγματα, μάλλον η stone, το δω. Μια ωραία σκεπή, έχουμε εκεί πέρα την καμινάδα μας. Δεν ξέρω, αν σας άρεσε κάντε ένα like ή γράψτε μου στα σχόλια ότι σας άρεσε και προτείνετε μου και ιδέες για builds. Γιατί έχω ξεμείνει λίγο, γιατί χτίζω όλη την ώρα. Δεν ξέρω, ίσως θα κάνω ένα στάβλο για να μαζέψω κανένα άλογο, αν και δεν έχω ακόμα saddle. Θα το λιώσω λίγο, θα βρούμε, δεν πειράζει. Κάνω κανένα στάβλο, κανένα σπιτάκι. Τι άλλο έχει να κάνω. Αυτό σας λέω, έχω ξεμείνει από ιδέες. Θα κάνω μια αποθήκη. Βοηθήστε λίγο στα comments και στην επόμενη φορά. Καλά games!